τέλος πάντων, εντάξει. Μαμ. Γιατί το έβαλες να γράψω. Καλά, έλα. Άι, το ξεβρακώσω. Και εμείς θα στα βάλουμε. Για bloopers. Για bloopers. Όχι, τράβα. Άιντε Παναγιώτ. Δεν τυράζει κιόλας, πάρε και το μανίκι σου. Πάρε τα όλα. Εδώ ο Μιχάλης, δείτε εδώ πράγμα. Και σκισμένη σακούλα. Η Νικολέτα δεν κρατιέται σήμερα. Ρε. Η μαμά έβαλε πυρούνι μέσα. Η μαμά έβαλε πυρούνια μέσα. Άνοιξε λίγο τη σακούλα. Δισκάκια. Όχι, πάρε τηλέφωνο. Πάρε τηλέφωνο. Έχει ένα νερό ζεστό. Τα κρύα. Θέλετε τα πυρούνια. Τα πυρούνια ψάχνω στα μάτια. Ωραία. 3 τα πυρούνια της μαμάς. Τη γράφει. Όχι, ναι, πάντα στα πόδια. Εδώ. Δεν είμαστε καλά. Λίγο πιο πάνω. Νομίζω. Και τι κόσμο. Όχι. Πάντως το 3 είναι συμβολικός αριθμός, έτσι. Κάνω στους γράφους. Ησυχία! Εντάξει, εκεί καλά είναι. Λοιπόν, καλώς ορίσατε σε ένα ολοκαινούριο βίντεο εδώ στο κανάλι μου στο YouTube. Σήμερα έχουμε guest. Την guest star. Ναι. Τελεία. Τι? Τελεία. Αλήθεια, τώρα δεν θα πει σωστά το όνομά μου, Μισέ. Κατάλαβες ότι με ξέχασε για κάτι δευτερόλεπτα λόγω του άγχους του. Α, να το δείξουμε πρώτα. Αυτό είναι barbecue, είπαμε. Barbecue. Βγάλει τα κρεμμύδια. Εντάξει, θα πεθάνουμε. Θες το δώσεις σε μένα. Σε βλέπω παλεύεις. Το έχεις. Τορτίγες. Τορτίγια είναι. Τα. Φαίνεται. Ναι. Τι τα. Τι τα. Ωραία. Πάμε να φάμε. Το άλλο τι έχει μέσα. Κράτα. Τι. Συγγνώμη λίγο. Τι θες. Τι. Παναγιώτη. Πού ξέρω εγώ τι πήρα. Το άλλο μέσα τι έχει. Φέρε τις χαρτοπετσέτες αρχικά. Ας ξεκινήσουμε από τα βασικά. Γιατί δισκάκια δεν πήραμε. Έτσι. Δεν ξεκινήσει να τρώνε. Ποιος, ναι, τέτοια τι, εννοείται. Αυτή την κουμούτσα πώς θα τη δαγκώσω τώρα εγώ. Ωέο, τι έχεις βάλει εδώ ρε Μιχάλη, τι είναι όλα αυτά. Ποιος να το δει αυτό τώρα. Μπορεί και βγήκε από εδώ. Μία χαρτοπετσέτα. Δεν ξέρω, εγώ έχω γίνει κόλλος. Κανονίστε να γεμίσει το αμάξι. Τα μακαρόνια είναι τώρα. Πατάτες είναι, συγκεντρώσου. Μακαρόνια είναι. Τέλεια. Καλά που μας έβαλαν αλλιώς. Ναι, εγώ ξαναλέω δισκάκι δεν πήρα. Παντελόνι άλλο δεν έχω. Τελικά το τραπεζάκι για μένα είναι τα πόδια μου. Και μια χαρά. Τι έχεις εσύ εκεί?
Πολύ ωραία. Να πω όμως τώρα κάτι. Εδώ δεν μπόρεσα πριν να το φάω με εκείνο το ξύλινο. Τώρα που δεν έχει ούτε το ξύλινο. Πώς θα το φάω. Έχει κρεμμύδι ρε φίλε. Μάλλον. Τέλος πάντων. Πάρ' το. Της Παναγιάς στα μάτια. Και εγώ πού να το πάω. Πάμε. Πού είναι τα άλλα. Στα πόδια. Σ' άρεσε. Νικόλ, ωραίο. Δεν μιλάς. No comment. Έφτασαν τα μακαρόνια. No comment. Ναι, θα γίνει το αμάξι. Ναι. Λοιπόν, έλα. Παναγιώτη, ξεκίνα να μας Παναγιώτη. λες τα δικά σου. Είδατε GNTM. Όχι. Γιατί? Δεν έχω χρόνο για τίποτα άλλη μέρα το λέω. Η Νικολέτα η πολυάσχολη. Ναι, έτσι συμφωνώ. Α, μπράβο. Αυτό εδώ τι είναι? Τρώτε χοντρές, φάτε χοντροί. Βαράει το Viber. Δείξε αυτό, παιδιά. Να δω. Δείξε. Α, είναι με την πανσέτα. Μήπως είναι πατάτες τσένταρ. Αυτή αυτή βλέπει πατάτες τσένταρ. Σε κάτι να το δουν. Ωραία. Δείξε το μπέργκερ. Ωραία. Όση ώρα είναι το βίντεο, άλλη τόση ώρα εγώ θα παλεύω να φάω αυτό το μπέργκερ. Τι με κοιτάς. Κάτι για το GNTM. Δεν έχω δει. Πάρ' το αυτό πίσω. Εδώ τι έχεις. Τι είναι αυτό. Τα νερά της μαμάς. Πρόσεχε Νικολέτα. Τα πυρούνια που Νερά της μαμάς. Τα πειράζω σε πόρτα. Έτσι. Ένα θέλω. Ένα θέλει. Αχνιστά. Σοβαρέψου. Είδα έτσι. Τι νέα. Τώρα θα σε έλεγα. Έτσι ακριβώς. Να ρωτήσω κάτι. Ναι. Πηγαίνετε να μας ακολουθήσετε όλους στα social media. Εμείς ξεκάθαρα ήρθαμε για το φαγητό και όχι για το βίντεο. Σύμφωνα. Θα παίζατε σε κάποιο reality. Όχι. Έχω πολλά νεύρα για να παίξω σε reality. Γιατί? Εγώ. Βρήκες reality. Και το λες την ώρα που τρώμε μπέργκερ. Δεν μπορώ να τρώω. Σε έτσι φίλες μαζί. Που τρώνε έτσι. Μακαρόνια πολύ ωραία. Πες φανέλα. Τα κρυώνα. Αχνιστά. Κάκι. Κακές. Τα κρυώ. Όχι. Είναι πολύ ωραία. Αχνιστά. Άνοιξε το στόμα μου πριν. Τρώω ρε. Έλα. Περίμενε. Καταρχήν είμαι μουρτζός. Ωραία. Πω αίμα το Θεό. Για άλλη μια φορά. Εγώ γι' αυτό παίρνω τις στελούγες. Ξέρω εγώ τι παίρνω. Αν με δώσει τέτοιο να φάω δεν μπορώ. Στερούγες του. Άμα με βρει κάες, με βγάλει ραντεβού για μπέργκερ, θα γίνω ρεζίλη. Φέρε τα μακαρόνια. Πάει το γαλλικό.
Μαλάκα το αμάξι. Εδώ είναι όλα, σκάσε. Πιστεύω να φύγει καμιά τέτοια. Θα σε πάρω Πόρσε. Δεν θέλω Πόρσε. Πολύ ωραία. Ωραία. Νόστιμα. Ωραία. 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 Από εδώ θα φύγουμε σήμερα 10 κιλά πλάς. Τώρα άρχισε να κάνεις ζεστή. Να έχεις τα παράθυρα. Όχι τραγουδιά. Όχι τραγουδιά. Θα μας πεις τώρα. Ναι. Τελευταίο μήνυμα στο Instagram. Για φέρε λίγο μία. Ρε Νικολέτα! Τι θες? Περίμενε. Πρέπει να δω. Σαν σωστή influencer. Δεν θυμάμαι. Το κινητό μου. Το κινητό μου δεν ξέρω πώς είναι αυτό. Το ρολόι δεν μπορώ να δω. Τρώγε τώρα. Περίμενε. Θα δεις μετά αυτές οι ερωτήσεις μετά το φαγητό. Περίμενε. Είμαστε live. Είμαστε live στο TikTok. Είναι το live στο TikTok. Ένα τέτοιο, πώς το λένε. Σε ένα story μια... Πώς λέγεται καλέ. Μια δημοσίευση. Πώς λέγεται. Το κατάλαβα. Τελευταίο μήνυμα στο Instagram. Τι άλλα νέα. Έχει και βρυσούλα εδώ έξω. Βάλτε, Μαρία, βάλε λίγο το live κάπου. Εδώ. Έτσι. Με την Νικόλ. Εντάξει που κάνουμε. Εντάξει. Εδώ. Κάνουμε mukbang. Θα βάλεις ένα μπιπ. Mukbang. Κάνω ένα μπιπ. Δεν ξέρω. Τον Παναγιώτο τον αρέσει πολύ το μπέργκερ. Την Νικολέτα αντιθέτως δεν την αρέσει. Πού να το βγάλω, Τώρα δεν υπάρχει κάμερα. Έτσι, έτσι. Λιστράει εδώ όπου θα το βάλεις αυτό τώρα. Βάλτε εδώ γωνία. Σιγά δεν έχουν μοιάσει πολύ. Αχ, τι Αχ, έβγαλε αχ. ρε Παναγιώτη. Φέρω. Το πέθανε. Ξέρω τι πάτε. Ναι, αλλά μωρό, το φαγες. Αγόρι μου Το εσύ. δίνει άδειο. Αγόρι μου εσύ. Εγώ έχει σκάσει. Δεν Θέλω είναι. μακαρόνια. Έλα, πάρε το κινητό τώρα. Τι με το έδωσες. Πάρε μακαρόνια, φάιν. Πόσο να τέτοιο. Έλατε. Τι άλλο Πόσο να πήραμε. φάμε. Πω, παιδιά. Τι άλλο πήραμε. Θέλετε να με ανοίξετε. Βασικά βγάζω τα νερά για να κρατήσουμε τη σακούλα για τα σκουπίδια. Δεν τα μπερδεύουμε. Έχει τίποτα άλλο εδώ πέρα μέσα. Όχι. Τους έχει κανένα πυρούνι της μαμάς. Όχι, όχι. Δώσε και την Νικολέτα μακαρόνια. Κάνει και πάρα πολύ ωραία μακαρόνια. Δώσε και την Νικολέτα μακαρόνια. Περίμενε. Περίμενε. Προς το παρόν Τα άλλα καθαρίζω. που είναι κάτω στα πόδια σου. Τι τάξεις κάτω στα πόδια σου, σήκωσες. Φέρτα. Περίμενε. Νεράκι. Κοκακόλες που είναι. Μας πιάσανε. Το FBI. Όχι, όντως λέει FBI. Όντως λέει FBI. Μαμά σου. Ναι, Κανόνισε. ναι, γυρνάω ένα βίντεο στο YouTube. Έγινε.
καλή όρεξη. Μπορούμε να Ευχαριστούμε, συνεχίσουμε. κολλάει. Μπορούμε να Δεν συνεχίσουμε. έχεις καλό σήμα. Μπορούμε να συνεχίσουμε. Πάρ' τα πυρούνια. Ξέρεις τι. Αχ, φέρε μου ένα πυρούνι. Όχι, θέλω να ανοίξω το κουτάκι της κοκακόλα, αλλά έχω νύχια. Να είναι καλά η μαμά. Για τα πυρούνια. Χρήσιμα. Εγώ αυτό που είπα να είναι Τι καλά. μπέργκερ έχουμε. Θα δείξατε τα μπέργκερ ή μόνο τα τρώτε? Να σου πω κάτι και που τα τρώμε. Μου φαίνεται ευχαρίστηση. Δεν χρειάζεται να ξέρουν τι είναι. Κομπίνα! Να είναι Παναγιώτη κομπίνα! Τι είναι αυτό. Αυτό είναι τορτίγια. Α, θα δοκιμάσω, ναι. Πάρε μια πατάτα. Πάρε. Να, ας τις πού να τις βάλουμε. Για φέρε την. Κάτσε εδώ, βάζω την κοκακόλα μου. Κανόνισε εσύ, Για φέρε την τορτίγια. Να την Καλαμάκια δεν τεμαχίσω. Ωραία, παιδιά. Αχ, Θεέ μου. Σκάσε αχτέ μου και αχτέ μου. Αυτό μέσα τι είναι. Αυτό τι έχει? Α, καλαμαράκια. Ποια καλαμαράκια? Καλαμαράκια έχει. Θες να δοκιμάσεις καλαμαράκι. Δεν ξέρω αν είναι καλαμαράκι. Ωραίο. Πολύ ωραίο. Έφεγες σε την τορτίγια. Όχι. Δηλαδή. Δεν μου αρέσει. Φάει και τα μακαρόνια. Φάει, δοκίμασε το άλλο με την πανσέτα, Παναγιώτη. Αν έχουμε κι άλλο. Άλλο έχουμε. Για φέρτε. Το μπάμπαν. Πού είναι? Δεν την έχω εγώ. Ούτε εγώ δεν έχω. Εγώ τα έχω. Το θέλω για μένα. Ωραία. Μισό λεπτό. Μισό. Μην τρελαίνεστε. Έχει σιγάκι πρόσεχε. Ναι, μας έκανες μια κύριε ερώτηση, άμα έχουμε δει Καλά. GNTM. Έχεις σκοπό να μας δείξεις κάμια από το GNTM να κρίνουμε? Ή μόνο με ρώτησες? Όχι. Δεν έχω. Δείξε το κινητό. Δεν μπορώ να βάλω βίντεο. Πάρε το δικό μου. Δεν μπορώ να δείξω βίντεο. Δεν μπορώ να σχολιάσω ποια θέλω. Όχι. Είναι καλά. Για δοκίμασέ με. Το ένα το. Φτερούγες. Άκουσες. Αυτό έχει κόκαλο. Ναι. Θα το καταλάβεις. Δάγκωσε! Κι άμα σε σπάσει καραδόνι θα το καταλάβεις. Συμμορία. Δεν έχει ο... Δοντίατρο. Ο Τάσος το χιωράει κλείσει. Να τα μπάουμπαν. Θες μπάουμπαν? Σε λίγο. Όχι, δεν θέλω τέτοιο. Τι, φτερούγι. Φέρε τις φτερούγες εδώ. Πάρε τα μπάουμπαν. Φέρ την κοκακόλα. Κάνε. Ποιον πήρες στην παρέα? Να δείχνετε κιόλας τι τρώμε. Και έμεινε ο ξάδερφος. Α, ούτε ξάδερφος. Ξάδερφο. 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 Αυτό μέσα έχει γύρο. Τι γύρο ρε Παναγιώτη. Εγώ είναι. Παναγιώτης γύρωνει ρε. Το Μάλλον. επόμενο βίντεο Δεν θα ξέρω έχει τι είναι. γύρω. Δεν ξέρω τι είναι. Άμα ξέρεις τι. Τέλειο. Λέει, προετοίμασε.
πήρε την αστυνομία τηλέφωνο. Του χωριού είμαστε. Γεια σας. Η τρελή. Γεια σας. Κάθε χωριό δεν έχει από ένα τρελό. Εμείς εδώ στο δικό μας όλοι είναι τρελοί. Κάνε Παναγιώτη. Δοκίμασε αυτό. Τι κάνεις ακριβώς? Εγώ. Τίποτα. Τσάκωτα αυτή. Τσάκω τα αυτή. Μεταφέρε κοντά την κάμερα να δω τη μούρη μου. Να τρομάξει ο κόσμος. Ό,τι είναι. Δεν βαριέσαι. Τώρα. Μια ζωή. Όλοι θα φύγουμε μια μέρα. Μες στην θετικότητα εγώ. Να δω πώς θα σκουπιστείς μετά έτσι. Μπράβο, μπράβο Παναγιώτη. Το δαχτυλάκι αγγύλωσε. Έτσι, έτσι. Γουρουνάκια. Έχει και κουτουράκια. Μες στο αμάξι μου γουρουνάκια. Δες τους, δες τους. Ναι, γουρούνιας οι άλλοι, μια χαρά, ψιλοφαινόταν και δεν φαινόταν και τώρα έλα πάρε. Εδώ καλά είναι. Πάρε, πάρε κόσμε. Για σχολιάστε το GNTM φέτος, πώς το βλέπετε. Τσίρκο ήταν και πέρσι. Τι θες να πεις? Ας να τραβάκω. Δεν έχει οδοντίατρο, μα ξέρεις. Εγώ την επισκέφτηκα την Παναγιώτη, μην ακουμπάς πουθενά. Αυτή γιατί λέει Παναγιώτη? Μην ακουμπάς πουθενά. Κράτα να σε δώσουνε. Αυτή γιατί λέει Παναγιώτη και εγώ δεν μπορώ να πω. Δηλαδή να το βάλεις? ένας μπιπ υπάρχει. Πλενές, κάνα να σε φύγει το μικρόφωνο του. Α, το ξέρετε ότι δεν ακουγόσασταν. Αφού είχα εγώ το μικρόφωνο. Όχι ρε. Νομίζετε? Εκεί μέσα είναι το πυρούνια. 15 πυρούνια χαλάσαν. Άι, θα μας πεις τίποτα. Αυτό δεν προτρώει. Φέρε να τα πω εγώ. Θα μας φάνε τα σκυλιά που είστε. Α, βγες έξω. Ράτσα σου είναι. Δεν ξέρω γιατί με θεώρησε σκύλα. Πάμε. Για ποιο πράγμα είστε πιο περήφανοι? Άμα πω για την υπομονή μου θα είναι ψέμα. Είσαι περήφανη για την υπομονή σου? Άμα πω για την ηρεμία μου θα είναι ψέμα. Αφού δεν είσαι ηρεμή. Για ποιο πράγμα είσαι περήφανη ρε μαλάκα, λέει Για εδώ το- τώρα? Περήφανη! Είμαι περήφανος Παναγιώτη, για αυτό ξεκινά. που είμαι. Τι είσαι? Τι είμαι, Για τι αυτός είσαι, που τι είμαι, είμαι. αυτό που είμαι. I'm Πάνος.
Γι' αυτό είσαι παιδί. Είμαι εγώ. Εντάξει, Εσύ τι είσαι. και εγώ για την Τζαμάικα. Κι εγώ για τη Μαρία. Παρακάτω. Να χαρά. Γνώμη για φίλους που ζηλεύουν. Μακριά. Πού, μακριά. Νούστα από εδώ. Παπαπαπα. Όχι. Τι όχι. Όχι, δεν το κάνω. Δεν είναι φίλο. Δεν είναι φίλοι. Είχα ένα φίλο όταν ήμουν 13 χρόνια που ζήλευε πάρα πολύ. Εσένα. Ναι, γενικά πάρα πολύ. Να μην έχω άλλους φίλους, να μην έχω άλλες παρέες. Άμα Ω, Χριστέ μου. Όχι. μακριά. Τελευταίο like στο Instagram. Θα είχαμε τώρα έτσι όπως είναι τα χέρια μου. Καλά, μετά. Ναι, Αυτές ήταν οι ερωτήσεις. μου κάνω το κεφάλι σου. Να το σκεφτεί. Άμα δείτε καπνό είναι από τη σκέψη της Μαρίας. Το πέτσα και αυτά. Περίμενε, τι τα σκουπίδια σου όλη την ώρα. Περίμενε. Αμάν. Αμάν. Εδώ γίνομαι κόλλος τώρα. Ρε, το κινητό μου πού είναι ρε φίλε. Αχ, δεν ξέρετε τι έχω εδώ πέρα. Κανόνες μη πέσουνε. Ρε. Με φεύγουν φτερούγες, φεύγουν. Πετάνε από τα μέσα. Σε βράδυ. Άμα, δεν σε δω. Κανένας σε βάζουμε. Νεράκι της μαμάς. Νεράκι του Θεού. Να πίνετε νερό, παιδιά. Εγώ είμαι φούλα βιδοντωμένη, δεν πίνω ποτέ. Αλλά τώρα χρειάζομαι σίγουρα. Αχ, Και δύο. για πες. Σ' αρέσει ο κουρές. Για πες ερώτηση. Τι λέγαμε πριν. Βιάζομαι που έχεις κάνει μπλοκ. Το Λεωνάρντο Ντικάπριο. Και το είδε κιόλας να ξέρεις και μου είπε γιατί με μπλόκαρες, μωρό μου. Λέω, δεν αντίθω να βλέπω αγάπη τη ζωή σου μακριά από μένα στα social media. Αχ, πού είναι το τερέα. Πού είναι. Μαμά, μη ρωτήσεις γιατί δεν έφαγα στο σπίτι φαΐ. Καταλαβαίνεις νομίζω το λόγο. Το λόγο. Αχ, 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 αχ. Ανάψτε όλοι ένα τσιγάρο. Κάνω ένα τσιγάρο και φεύγω. Άντε ρε Παναγιώτη. Δικιά μου κοκακόλα. Τι θέλεις. Την ξάδερφο. Θα γίνει χαμός. Έλα ρε, εσύ Μαρία δηλαδή. Δεν. Αχ, έτσι κάνουν όλοι οι κόμενοι για μένα. Όταν με βλέπουν. Μωρό. Τα σκουπίδια τώρα ποια είναι, τα πάνε τα κάτω. Να μαντέψουμε. Αμπέμπα μπλόμ. Του είδε μπλόμ. Τι. Πω καήκαμε και απόψε καήκαμε. Φωτιά στα παντζάκια μου. Φωτιά στα Σαββατόβραδα. Δεν είναι Σάββατο. Δεν έχει Βλάκα, σε κάτι ώρες δουλεύω. Γιατί πρωί δουλεύεις. Όχι, πράγμα. Εντάξει. Να μην το πω. Να μην το πω. Να τρώσω το βουβάλι, δηλαδή 2 ώρες. Έφαγα, έσκασα, ήπια εδώ και το. Το ξάδερφο. Το νονό, τον ξάδερφο τον έχει άλλος. Το νονό που έχει να με μιλήσει από όταν είμαι 13 χρονών που λέτε κυρίες και κύριοι. Μία που τον είδατε, μία που τον ξεχάσατε. Την παρέα που δεν έχουμε. Την παρέα που Να εδώ. Εσείς γιατί εγώ έχω. δεν έχουμε παρέες, δηλαδή εμείς τι είμαστε. Μας κατούρισε, δηλαδή μας πάρα πως το μέσα. Είναι
μπορώ να καταλάβω. Και εσύ παρέα μας θεωρείς αυτή τη στιγμή που συνεδαστρέφεσαι μαζί μας. Να, το σκύλι τα ακούς. Ξαναπες μαλακή. Βλακεία, χαζομάρα. Πώς αλλιώς μεταφράζεται, δεν έχει άλλο. Όπως είναι. Αυτά. Το σπάσουμε κιόλας. Ναι, όχι. Θα παίξουμε, θα το σπάσουμε. Μόνο αυτόν τραβάει τώρα, δεν σε δω. Θα παίξουμε, θα έρθει αλήθεια. Ρώτα. Κανόνισε. Όμως. Δεν σου πρέπει Και από τώρα. Πρόσεξε καλά. Την κάθε σου κίνηση, την κάθε σου σκέψη, την κάθε σου ερώτηση. Έγινε ρε παιδιά, στη φάση. Αυτό Πότε το πήρες αυτό? μπορεί να μην το έχει πάρει κανένας γκόμενος όταν όλοι ξέραν ότι μ' αρέσει. Εντάξει, αυτό είναι το άκυρο της ημέρας. Και είναι ο σύντροφός μου για σήμερα που δεν έχω παρέα. Φίλος μας. Έχεις το θάρρος να ανεβάσεις story? Τι ιστορία, πάει να τώρα με το Stitch. Όχι. Εδώ ότι γυρνάμε βίντεο. Στενούς. Δεν έχω ανεβάσει ποτέ στενούς, οκ. Όντως. Ναι, Έχεις πολλούς. Παιδιά, δεν έχω ανεβάσει ποτέ στενούς. Πού το κινητό μου, ρε φίλε. Κάτσε καθαρίσω την κάμερα, πώς είναι έτσι. Πω. Και τι να ανεβάσω. Τα βίντεο. Νάτος, 1, 2, δεν πολύ φαινόμαστε. Ψάξεις κάτι ψηλό. Τώρα. Λούρα. Τώρα. Καθάρισε την κάμερα. Illusions, εικόνες βγαλμένες από το μέλλον. Αχ, τέλειο. Δεν φαίνεται και τον ήχη της Μπάμπη. Hello. Κάτσε στα φαγητά. Θα φας και ξύλο και χορτάτι θα πας στο σπίτι. Το κλείσα. Λοιπόν, περίμενε. Και εγώ θα βγάλω. Και πώς μπαίνεις στενούς. Ακόμα αυτό ρε παιδιά. Πώς μπαίνεις στενούς. Νάτος, 1, 2, Έλα εδώ. Ψάξεις κάτι ψηλό. Τώρα. Καθάρισε την κάμερα. Illusions, εικόνες βγαλμένες από το μέλλον. Αχ, τέλειο. Δεν φαίνεται και τον ήχη της Μπάμπη. Hello. Νάτος, 1. Ναι, πώς μπαίνεις στενούς τώρα. Α, στενή φίλη. Ναι. Με έχεις εμένα. Δεν έχεις Και ποιους άτομα. βάζω. Όχι. Να το βάλω γενικά. Πρέπει να το βάλω δηλαδή στενούς. Ναι, τι θα το βάλεις. Θα βάλω το γενικά. Όχι ρε, στενούς. Βάλ το, όχι, βάλ το Στενούς κανονικά. ρε. Θα ανεβάσω κι εγώ. Εντάξει, φτάνει. Ναι, φτάνει. Κάτσε, δεν σε δω. Δεν είναι δυνατόν. Μα δεν είναι. Μα τόσους πολλούς φίλους έχεις ή όποιον να είναι πάντα. Όχι, έχω όντως. Πω ρε φίλε, όντως έχω. Oh my God. Παναγιώτης Ένα που λέει δεν story είναι. είπαμε να ανεβάσω. Έλα, ένα story, έλα. Ένα story στενούς. Ναι, εντάξει, αλλά Έλα. τα ανέβασα. Δεν σε έχω κάνει κάτι. Όχι, μην κάνεις. Έλα. Απλώς, Το εμένα δεν ανέβα. με έχεις. Πού? Έλα, ρε. Στους στενούς. Έλα. Στενούς. Στενούς. 2, δεν το έχω. Έλα. Ανεβαίνει. Νικόλ. Τι? Δύο χεράκια έτσι. Έτσι, Ξάδερφος. ο ξάδερφος. Ξάδερφε! Να, η Μαρία θα μας κάνει τάκι. Ναι, δεν με κάνατε εσείς, δεν σας κάνω εγώ. Τώρα γράφει, ας πούμε. Ωραία. Έχει πάει πάρα πολύ καλά αυτό. Εντάξει. Ναι, εμένα με είπες όμως άμα έχω το θάρρος και δεν συνεχίζεις τώρα να φτάσει. Βάλε και αυτά πίσω. What is this? Τα πυρούνια. Τότε πάνε στο πάνω το σακουλάκι. Ωραία, άμα είναι να ανεβάσω κι εγώ ένα. Θα ρωτήσεις τώρα ή δεν σε ρωτάς.
Εγώ ρωτάω. Αλήθεια. Μαρία, θα ρωτήσω αλήθεια. Σαβίλο, μπήκαμε λάθος. Θα μας μαλώσουνε. Έτσι. Τα λέμε ωραία. Θα ρωτήσω αλήθεια, ρε. Θάρρος. Τώρα Για την πω τους να βγει- θαραλέους. Τώρα αν την πω να βγει να κάνει το γαϊδούρι, εγώ θα φταίω. Βάλε στο YouTube και άιντε βγες. Πάμε πάλι. Έλα ρε. Χοντρούμι. Τσούτσε. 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 Ορίστε, ωραιότατο. Αυτό θα βάλει η Μαρία. Στενούς πάντως κάνει πολύ ώρα να ανέβει. Τώρα θα είχε ανέβει. Όχι, όχι, όχι. Νόμιζα βγάζει βίντεο θα βγάλει. Τα μάτια μου τα λίθωρα. Ελάτε ένα story. Ρε, τα μάτια μου τα λίθωρα. Πήρε το κούλα. Άντε ρε. Βγάλε αυτό τον ήχο, σε παρακαλώ, δηλαδή και με στα μάξι και με τέτοια. Να σε πω κάτι. Α, εσένα ανέβηκε κατευθείαν, εμένα γιατί κάνει τόση ώρα. Είναι. Για να δούμε τους μπλοκαρισμένους σου. Α, είσαι σίγουρος? Ναι. Εντάξει. Είσαι σίγουρος? Παιδιά, αυτό το αμάξι είναι πάρα πολύ στενό, το δικό μου δεν είναι. Δεν σας κάνει και το αμάξι τώρα. Είστε έλεος. Πρέπει να δείτε τους μπλοκαρισμένους μου. Μετά από φαΐ. 60 κιλά συν 7. Πού είναι μπλοκαρισμένη? Άρα 185. Πόση? 185. Εγώ ήσυχο. Κι εγώ ήσυχο. Εγκρινιάρικο. Έκλαιγα πολύ. Πώς γίνεται να είσαι ήσυχο και να είσαι γκρινιάρικο ταυτόχρονα, ρε Μαρία? Όντως. Ναι, οκ, ήμουν γκρινιάρα. Γκρινιάρα, έκλαιγα. Όχι όμως ζωηρό να κάνω φασαρία. Να σπάω πράγμα. Τέτοια φάση. Όχι, εγώ ήμουν ήσυχο. Κι εγώ. Ούτε παιχνίδι δεν ζητούσαμε, τίποτα. Όπου με έβαζε και καθόμουν. Δηλαδή, άμα με έβαζε μάλλον στον καναπέ, άμα δεν ερχόταν να με πάρει, στον καναπέ ήμουνα. Δεν με ρωτήσει τώρα τι έκανα. Μήπως θα πάρω τη μάνα μου τηλέφωνο να με πει. Για πάρτι. Ναι, Πάρε την τηλέφωνο. κάτσε. Θα την προετοιμάσω πρώτα, θα την πω ότι κάνουμε βίντεο. Έλα, μαμά. Κάνουμε βίντεο ενημερωτικά, κανόνισε, τι θα πεις? Εγώ δεν ήμουν ήσυχο παιδί. Για ποια ηλικία? Δεν ξέρω. Μικρή δεν είναι. Πριν γεννηθεί. Τι ήσουνα? Ήμουνα. Ναι, Τώρα. δημοτικό. Τι? Μέχρι το δημοτικό. Α, εντάξει, πολλά χρόνια βάλαμε. Ωραία. Εντάξει, αυτό ήθελα να σε ρωτήσω. Για να φρεσκάρω λίγο τη μνήμη μου. Ναι, οκ. Γεια. Άρα. Εντάξει, άρα ήμουν ήσυχη. Εντάξει, επιβεβαιώ. Πάρω κι εγώ την Πάρε. Δεν είναι μόνο η μάνα σου, είναι και η μάνα του. Πάνω απ' όλα δικιά μου είναι. Έλα μαμά. Γυρνάμε ένα βίντεο στο YouTube. Εγώ σαν μωρό πώς ήμουνα? Και πώς είσαι? Ζωηρό. Όχι. Τι ήμουνα? Μαρία, τελειώνει το καιρό της σπίτι. Εντάξει. Είσαι Έκανε πια φασαρία. αντιπαλής.
Όχι. Αφού έσπαγε το βάζο. Πάσου με βατούρα, αυτό ήταν. Δεν έκανε τίποτα άλλο. Α, καλά. Έγινε. Τα λέμε. Φιλιά. Ξανασκέψου το. Τι έγινε το. Δεν έχουμε φως. Γιατί. Έκλεισα μπαταρία. Πλάκα. Ναι, δες εδώ. Μια γραμμή. Και τώρα τι κάνουμε. Τι κάνουμε τώρα? Θα βάλεις το flash. Άιντε, δεν σε κόβει. Deep. Δεν έχει πολύ. Hello! Ανάψτε όλα τα flash, είναι η γυναίκα της ζωής του. Hello YouTube. Έτσι δεν το κάνουν. Εμείς για το φαγητό ήρθαμε. Αφού τελείωσε το φαγητό. Θέλετε να πούμε τρομακτικές ιστορίες. Πες να διαβάζεις, πες να διαβάζεις όντως. Λοιπόν, Βάζω εγώ φαγό, άμα είναι. Ποιος θα διαβάσει? Εσύ. Εγώ που έχω τη δυσλεξιά. Δεν πειράζει. Ωραία. μόνη μου. Hello. Τι κάνετε. Εμείς Άιντε, εδώ με Παναγιώτη. τον Αμπάνος. Πάνω, πάνω. Προσπάθεια. Κάτσε εσείς. Προσπαθεί να στήσει όλο το πράγμα εδώ. Δυσκολεύεται λίγο. Θέλει λίγο στην πράξη να το δούμε πώς θα πάει. Θα αργήσουμε λογικά. Τα πράγματα είναι δύσκολα. Ναι, ναι, για φέρε. Εδώ κοκακόλα. Σωστή, ούτε. Ακούγεται το φρύ σου, άλλο εννοούσα πιο πριν. Εντάξει. Ωραία, οπότε λοιπόν επειδή είμαστε λίγο λέμαργα και τα φάγαμε τα φαγητά και δεν θέλω να πιάσω και τα κουνούπια, να ευχαριστήσουμε πάρα πολύ τον Μιχάλη, ο οποίος είναι ο χορηγός του σημερινού βίντεο. Το Buybox, πηγαίνετε να τους ακολουθήσετε όλοι στο Instagram και link θα σας έχω κάτω στην περιγραφή και κάπου εδώ θα εμφανιστεί. Κάπου εδώ, ναι. Αυτά. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ευχαριστούμε πάρα πολύ τα παιδιά, την Νικολέτα, Την Νικολέτα. τον Παναγιώτη. Τελεία. Αυτά. Άιτε, τα αναλύσαμε, φάγαμε, τα ήπιαμε. Τα ήπιαμε, η αλήθεια είναι. Καλή μας χώνεψη, ο Θεός βοηθός. Έχει ο Θεός αύριο. Θα δούμε πώς θα πάει το πρωί. Αυτά. Αυτά. Τα ωραία. Τα νέα μας. Τα λέμε σε επόμενο βίντεο. Bye! Γεια σας. Ciao.